Χαίρετε. Με χαρά σας βλέπουμε πάλι σήμερα και βρέξει χιονίσει, εδώ θα είμαστε. Για ένα χρόνο. Γιατί όταν τα πράγματα είναι δύσκολα πρέπει να στηρίζουμε ένα στον άλλον. Και εμείς εδώ μοιραζόμαστε μαζί σας ό,τι πολυτιμότερο έχουμε. Γιατί αυτό είναι ό,τι πολυτιμότερο έχουμε. Ο τρόπος που σκεφτόμαστε. Και μοιραζόμαστε τον τρόπο που σκεφτόμαστε, την αλλαγή που κάναμε κι εμείς και μας έφερε σε αυτό το στάδιο ανάπτυξης. Έχουμε μία ερώτηση με την οποία θα ξεκινήσουμε. Δύο-τρεις έχουμε. Δύο-τρεις, ναι. Για το μουσικό κομμάτι της αρχής. Είναι μία καντάτα του Μπαχ το κομμάτι που ακούμε, Sleepers Awake. Αυτό που ακούμε στην εισαγωγή. Καθόλου τυχαία, είναι η εφύπνιση των κοιμωμένων. Και μία άλλη ερώτηση, η οποία λέει αν μπορούμε να την ανεβάζουμε πιο γρήγορα μέσα στην ημέρα, την μαγνητοσκόπηση, για να μπορεί κάποιος να το παρακολουθεί και να είναι έτοιμος για την επόμενη μέρα. Το πρώτο που θέλουμε να πούμε πάνω σε αυτό είναι ότι μπορεί να κάνει την άσκηση παρόλα αυτά. Ναι, βέβαια. Μπορείτε να μπείτε στην ιστοσελίδα και να πάτε στις ασκήσεις, να βρείτε το μάθημα της ημέρας και να το κάνετε, γιατί έχει όλες τις οδηγίες της εφαρμογής. Άλλωστε, εμείς αυτό που κάνουμε από τη μεριά μας είναι να σας δίνουμε υλικό για σκέψη και για περαιτέρω κατανόηση των ασκήσεων. Οπότε τουλάχιστον κάντε την άσκηση μέσα στη μέρα μέχρι να το ανεβάσουμε. Δεν είναι, ξέρετε, και μια πολύ εύκολη και γρήγορη διαδικασία. Δεν είναι τόσο απλό να ανέβει. Έχει μια λίγο χρονοβόρα επεξεργασία εκ μέρους μας. Δεν είναι τα 20 λεπτά που μοιραζόμαστε μόνο. Υπάρχει ένα τετράωρο εργασίας πριν και μετά για να βγει αυτό που μοιραζόμαστε. Στη μαγνητοσκόπηση. Κάνουμε ό,τι μπορούμε πάντως. Ναι, κάνουμε ό,τι μπορούμε για να το κάνουμε πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα, ναι. Μαζί με τις άλλες δουλειές που τρέχουν. Ωραία. Λοιπόν, μία άλλη ερώτηση την οποία έχουμε, η ερώτηση για τα μαθήματα θαυμάτων. Οι πρακτικές ασκήσεις που περιέχουν το ρήμα «βλέπω» αφορούν μόνο στην αίσθηση της όρασης? Φαντάζομαι πως έχουν ισχύ όμως και για όλες τις αισθητηριακές εντυπώσεις που έρχονται από τον έξω κόσμο. Τι πιστεύετε? Και αν είναι έτσι, γιατί επικεντρωνόμαστε στην όραση? Μήπως γιατί έχει αναπτυχθεί στο σημερινό άνθρωπο ως κυρίαρχη? Όχι ως όραση, δεν έχει αναπτυχθεί κυρίαρχη ως όραση, αλλά ο τρόπος αντίληψης μιας πραγματικότητας. Αναφέρεται λοιπόν στην όραση, όχι γιατί την ξεχωρίζει από τις άλλες αισθήσεις. Κάποια στιγμή θα δούμε ότι όλες οι αισθήσεις είναι το ίδιο. Μιλάει όμως για την όραση επειδή η αντίληψη χρησιμοποιεί την όραση για να βγάλει συμπεράσματα για την πραγματικότητα. Λέμε, το είδα με τα μάτια μου, άρα είναι αληθινό. Και το δεύτερο επίπεδο σε αυτό είναι για να το ξεχωρίσει, να το διαφοροποιήσει από την άλλη όραση στην οποία μας πηγαίνει. Μία όραση που είναι πέρα από τα μάτια του σώματος. Η σωματική όραση μας δείχνει το σώμα, μας δείχνει τα υλικά πράγματα, μας δείχνει ότι είναι διαχωρισμένο. Γι' αυτό φτιάχτηκε η όραση. Έτσι κατανοεί τα πράγματα, διαχωρίζοντάς τα και αποδίδοντάς τους ιδιότητες. Είτε είναι έμψυχα είτε είναι άψυχα. Η όραση η άλλη στην οποία μας πάει, η χρηστική όραση ή του πνεύματος η όραση όπως λέγεται, είναι πέρα από τα σωματικά μάτια, πέρα από το σώμα, πέρα από τους διαχωρισμούς. Αυτή τη διαφοροποίηση θέλει να κάνει. Ναι, και μιας και η ελληνική, έχουμε το προνόμιο να μιλάμε ελληνικά, μια γλώσσα που έχει πολλές πληροφορίες μέσα της, οι λέξεις που περιγράφουν την όραση και το γνωρίζω έχουν κοινή ρίζα. Οπότε η γνώση με την όραση είναι συγγενής, αλλά έχουμε δύο είδη ματιών, θα λέγαμε. Τα μάτια του σώματος που βλέπουμε τον υλικό κόσμο και τις μορφές και τα μάτια του νου ή της ψυχής που βλέπουμε τα όρατα. Και σιγά σιγά αυτό επιχειρούμε να κάνουμε με τα μαθήματα θαυμάτων, να αλλάξουμε τρόπο όρασης ή τουλάχιστον να ανοίξουμε το μάτι της ψυχής, όπως έλεγε ο Σωκράτης, για να δούμε τα όρατα, που είναι και τα αληθινά. Ωραία. Πάμε τώρα Στο σημερινό μάθημα, το οποίο είναι το μάθημα. Είναι το μάθημα 18. Καλώς ορίσατε λοιπόν στο μάθημα 18.
Το οποίο μάθημα μας λέει εν πολλοίς το εξής, ότι αυτός ο κόσμος, μας επαναλαμβάνει, είναι ένα αποτέλεσμα και δεν είναι η αιτία για όσα σκεπτόμαστε και νιώθουμε. Αλλά αυτό είναι πολύ δύσκολο να το κατανοήσουμε ακόμα ή να το δεχθούμε. Μπορώ να δεχθώ ότι, ας πούμε, η αιτία για αυτό που νιώθω ή βλέπω ή βιώνω είναι ο νους μου, είναι οι σκέψεις μου, μα δεν είναι ο κορονοϊός εκεί έξω, δεν είναι ο πόλεμος εκεί έξω, είναι εγώ τον επινοώ, εγώ κατασκευάζω μια ταινία και τη βλέπω. Είναι δύσκολο να πιστέψουμε ότι είναι ένα αποτέλεσμα, επειδή μοιράζονται και άλλοι αυτή την εντύπωση. Συμφωνούμε όλοι μαζί. Δηλαδή, αυτή η πραγματικότητα είναι φτιαγμένη από τους νόες όλων μας. Ναι. Όλοι μαζί, όχι δημιουργούμε, κατασκευάζουμε μία εικονική πραγματικότητα, την οποία πρέπει να πω ως όρος εικονική πραγματικότητα την κατανοούμε σήμερα στην εποχή μας και με όλη αυτή τη virtual reality, με τα γυαλιά τα ειδικά που ζούμε μέσα σε ειδικούς κόσμους, δεν ξέρω αν κανείς είχε αυτή την εμπειρία εδώ ακόμα. Ωστόσο, 2.500 χρόνια πριν, πρώτος ο Παρμενίδης και μετά όλη η πλατωνική και η νεοπλατωνική σκέψη μίλησαν για την εικονική πραγματικότητα. Ακριβώς όπως το λέω, εικονική πραγματικότητα την περιέγραφαν, Μμμ. την οποία θεωρούμε ως αληθινή και δεν είναι παρά ένα είδωλο μιας άλλης πραγματικότητας, αλλά αυτό το είδωλο μας έχει σαγηνεύσει τόσο πολύ που έχουμε αγνή αίσθηση ή και καθόλου της άλλης αληθινής πραγματικότητας. Αυτά όμως σιγά σιγά κτίζονται, που Μμμ. μας λέει η Ιουλία. Σιγά σιγά κτίζονται. Απλώς εδώ μας έβαλε το πλαίσιο μέσα στο οποίο βρίσκονται αυτές οι ασκήσεις, τουλάχιστον οι αρχικές. Εδώ στο προχωράμε και θα εξασκήσετε, αυτό θα γίνει πιο κατανοητό, όλο και πιο κατανοητό. Ας πάμε λοιπόν Ναι, στο μάθημα πάμε στο 18, μάθημα. να δούμε τι λέει. Δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα ή ο μόνος, που ζει τα αποτελέσματα της όρασής μου. Η σημερινή ιδέα είναι ένα ακόμα βήμα στο να μάθεις ότι οι σκέψεις οι οποίες προκαλούν αυτό που βλέπεις δεν είναι ποτέ ουδέτερες ή ασήμαντες. Το παρατηρείτε, οι σκέψεις οι οποίες προκαλούν αυτό που βλέπεις δεν είναι ποτέ ουδέτερες ή ασήμαντες. Οι σκέψεις που προκαλούν αυτό που βλέπουμε δεν εννοεί βλέπω αυτό το σκύλο, τον προκαλεί η σκέψη μου και να ο σκύλος εμφανίζεται. Ας μην το δούμε αυτή τη στιγμή έτσι. Ας μην το δούμε αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή ας μην το δούμε έτσι. Ας δούμε όμως ότι οι σκέψεις μου προκαλούν την αντίληψη που έχω για το συγκεκριμένο σκύλο. Αν είναι άγριος, αν είναι φιλικός κλπ. Προχωράμε. Επίσης, τονίζει ιδιαίτερα την ιδέα ότι οι νόες είναι ενωμένοι. Σε αυτή την ιδέα θα δοθεί ολοένα και μεγαλύτερη έμφαση αργότερα. Είναι σαν και αυτά που μας είπε η Ιουλία. Πάμε προς αυτή την κατεύθυνση. Μμμ. Η σημερινή ιδέα δεν αναφέρεται τόσο πολύ στο τι βλέπεις, όσο στο πώς το βλέπεις. Είναι αυτό που είπαμε, η ερμηνεία που δίνω. Επομένως, οι σημερινές ασκήσεις τονίζουν ιδιαίτερα αυτή την πλευρά της αντίληψής σου. Να δούμε και στο... Δηλαδή, βιώνω τα αποτελέσματα της όρασής μου ατομικά μεν στην εμπειρία μου, με τα γεγονότα που ζω, και συντηρώ την ιδέα, π.χ. του σκύλου που είπαμε πριν, της απώλειας του χρόνου, για όλη την ανθρωπότητα. Μμμ. Με αυτή την έννοια, λοιπόν, οι νόες είναι ενωμένοι. Ναι. Ας δούμε λοιπόν αυτό το «δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα της όρασής μου», πώς προτείνεται σήμερα ως άσκηση για εφαρμογή. Κοιτάξτε γύρω σας, διαλέγοντας αντικείμενα για την εφαρμογή της σημερινής ιδέας, όσο πιο τυχαία όσο το δυνατόν γίνεται. Ένα μαξιλάρι, ένα πόμολο, οτιδήποτε. Ναι, κοιτάξτε το, συγκεντρωθείτε ας πούμε σε ένα αντικείμενο αυτή τη στιγμή και πείτε μες στο νου σας, δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα του τρόπου με τον οποίο βλέπω. Μετακινήστε τώρα το βλέμμα σας σε κάτι άλλο και ξαναπείτε, δεν είμαι η μόνη, δεν είμαι ο μόνος που ζει τα αποτελέσματα της όρασής μου. Μμμ. Ξανά μετακινήστε το βλέμμα σε κάτι άλλο. Δείτε το συνειδητά και πείτε, δεν είμαι η μόνη ή δεν είμαι ο μόνος
που ζει τα αποτελέσματα της όρασής μου, που ζει τα αποτελέσματα του τρόπου με τον οποίο βλέπω. Και πάλι μετακινούμε το βλέμμα σε κάτι άλλο. Δεν είμαι η μόνη, ο μόνος που ζει τα αποτελέσματα της όρασής μου. Αυτό θα χρειαστεί να το επαναλάβετε άλλες 2-3 φορές μες στη μέρα. Τόσο απλά. Αλλά όλα αυτά τα πολύ απλά και μικρά λεπτάκια μες στη μέρα, τα μονόλεπτα, σιγά σιγά μετατοπίζουν την εστίαση της όρασης ή θα λέγαμε ανοίγουν τα μάτια της ψυχής με έναν τρόπο που ίσως τώρα δεν σας είναι πολύ φανερός, αλλά καθώς θα προχωράνε τα μαθήματα θα σας γίνεται όλο και πιο φανερός. Και Στο πάνω μεταξύ, μια φίλη σχολιάζει, ακριβώς. είναι πολύ δύσκολο να δω έναν άνθρωπο και να σκεφτώ ότι εγώ έχω δημιουργήσει αυτή την εικόνα. Βέβαια, μου μοιάζει ψεύτικο και αλόκοτο, ασφαλώς. Επειδή φαίνεται ο κόσμος να είναι αυθύπαρκτος Μμμ. και όχι ένα αποτέλεσμα της εικονοποίησης του νου μου. Ναι, δεν Ναι. μπορώ, ας πούμε, λέει, να δω την κόρη μου ότι είναι μια εικόνα που εγώ έχω φτιάξει. Μμμ. Αυτή η δυσκολία να δεχθούμε αυτό μπορεί να κατανοηθεί με ένα συγκεκριμένο παράδειγμα που όλοι το ζούμε κάθε μέρα και το θεωρούμε δεδομένο. Τις νυχτερινές μας παρέες. Ποιες είναι οι νυχτερινές μας παρέες? Τα όνειρα. Τα όνειρα. Αυτά που ονειρευόμαστε. Ονειρευόμαστε βέβαια. Θυμηθείτε όνειρα που έχετε δει, πόσο ζωντανά ήταν μερικές φορές. Ήσασταν απόλυτα βέβαιοι ότι αυτό που βλέπετε αλήθεια είναι. Φοβόσαστε, χαιρόσαστε, ερωτευόσαστε, όλα τα κάνουμε στα όνειρα. Να δούμε μια καρτέλα για να Ναι. δούμε πόσο αληθινά τα βιώνουμε όλα αυτά. Πριν λίγες ώρες, όλοι κοιμόμασταν, βλέπαμε όνειρα. Προσπαθούμε κάπως να το σχηματοποιήσουμε, να το εικονοποιήσουμε και αυτό που είναι εικόνα της εικόνας, είδωλο του ειδόλου. Η όραση των ονείρων με πείθει ότι είναι αληθινά. Βλέπω την κόρη μου και αισθάνομαι ότι εκείνη τη στιγμή βλέπω όντως την κόρη μου, ενώ βλέπω μια εικόνα μες στο νου μου. Βλέπω μια ερωτική σκηνή, συμμετέχω σε μια ερωτική σκηνή. Μπορεί και όχι με τον νόμιμο σύντροφο. Βλέπω έναν άγριο σκύλο, κάτι άγριο ή κάτι που με φοβίζει, που το θεωρώ απολύτως αληθινό, που μπορεί να ξυπνήσω και κάθιδρη ή τρέμοντας ή έχοντας ανατριχιάσει. Δηλαδή το σώμα το βιώνει σαν να είναι αληθινό. Άμα κάνω δίαιτα. Ο πεινασμένος καρβέλια ονειρεύεται. Βλέπω ότι τρώω. Επίσης, συχνά βλέπουμε στον ύπνο μας ότι κατοικούμε σε ένα άλλο σπίτι από αυτό που είναι το αληθινό μας σπίτι ή τέλος πάντων το σπίτι στο οποίο νομίζουμε ότι κατοικούμε ή κατοικούμε, εν πάση περιπτώσει. Αυτή είναι η ώρες των ονείρων. Την ώρα που είμαστε μέσα στο όνειρο, το βιώνουμε απόλυτη αλήθεια. Αν μας έλεγε κανείς, λοιπόν, δεν σε κυνηγάει κανένας άγριος σκύλος, ηρέμησε, δεν θα μπορούσαμε να συγκρατήσουμε τον εαυτό μας από το φόβο ή το τρέμουλο. Μόνο όταν ξυπνάμε σκεφτόμαστε το όνειρο και λέμε «όνειρο ήταν». Ευτυχώς ή δυστυχώς, ανάλογα τι ονειρευόμαστε. Λοιπόν, όταν ξυπνάμε, να δούμε την άλλη καρτέλα. Ναι, βεβαίως. Όταν ξυπνάμε, γινόμαστε έξυπνοι. Δηλαδή, βρισκόμαστε εκτός ύπνου. Αυτή είναι και η ετυμολογία της λέξης. Έξυπνη, αναγνωρίζω την πλανερή όραση του ύπνου και την ονομάζω όνειρο, όχι πια πραγματικότητα. Μέσα στην όραση του ύπνου το βίωνα ως πραγματικότητα όλο αυτό. Έξυπνη όμως, είμαι εκτός του ύπνου και βλέπω ότι αυτό ήταν μια ψευδαίσθηση. Τα όνειρα λοιπόν είναι εικόνες που προβάλλει ο νους μου, όπως συμβαίνει και με τους άλλους ανθρώπους. Και οι άλλοι το κάνουν κάθε βράδυ. Τελικά, δεν είμαι η μόνη που ζει τα αποτελέσματα της όρασής μου. Όλοι στα κρεβάτια τους το βράδυ ζουν εικονικές πραγματικότητες. Είναι το 1/3 της ζωής μας, ο χρόνος, ο συνολικός που βλέπουμε όνειρα. Ναι. Μμμ. Βλέπουμε λοιπόν ότι ακόμα και μέσα σε αυτόν τον κόσμο που τον θεωρούμε χειροπιαστό, έχουμε ήδη μια αντίληψη εικονικής πραγματικότητας. Γι' αυτό και όχι τυχαία έρχονται ξανά οι Έλληνες φιλόσοφοι
να μας πούν κάτι που το έχουμε ξαναδεί και βλέπουμε μέχρι να το εμπεδώσουμε. Κοιμόμαστε τούτη τη στιγμή και όλα όσα συλλογιζόμαστε τα βλέπουμε όνειρο ή ξύπνοι και σε εγρήγορση κουβεντιάζουμε ο ένας με τον άλλον. Αναρωτιέται ο Σωκράτης, όπως το περιγράφει ο Πλάτων στο Θεέτητο. Και ο Αισχύλος σχολιάζει στον Προμηθέα Δεσμότη. Ανίσχυρη και άβουλη και ονείρου σκιά η θνητή, εμποδισμένο το γένος των θνητών και τυφλό. Δηλαδή, μας λέει ότι δεν βλέπουμε την πραγματική πραγματικότητα. Υπάρχει μια άλλη πραγματικότητα που όντως μπορούμε να έχουμε εμπειρία της και άμεση. Και αυτή η άλλη πραγματικότητα είναι μεγαλειώδης. Είναι μια πραγματικότητα που κρατάει την καρδιά μας ακλόνητη, το νου μας γαλήνιο και τις σχέσεις μας ειρηνικές. Απίστευτα και ανέλπιστα πράγματα μας περιμένουν, μας λέει επίσης ο Ηράκλειτος, όμως τα θεία νοήματα ξεφεύγουν από τη γνώση μας εξαιτίας της απιστίας μας. Πρέπει λοιπόν να αγωνιζόμαστε να συλλάβουμε αυτό που μας ξεπερνάει. Δηλαδή, αυτό που ξεπερνάει την αντίληψη την καθημερινή, την όραση την περιορισμένη, αυτό πρέπει να αγωνιζόμαστε να συλλάβουμε, γιατί μας περιμένουν απίστευτα πράγματα όταν το συλλάβουμε. Να μην αρκούμε λοιπόν σε αυτό που βλέπουν τα μάτια μου, να μην αρκούμε στον τρόπο που έμαθα να ερμηνεύω την πραγματικότητα και τα πράγματα, αλλά να ζητάω κάτι πίσω από αυτά. Έτσι. Κάτι που αν μπορεί να συμπεριλαμβάνει όλους. Και θα έλεγα ότι αυτό το ταξίδι που έχουμε ξεκινήσει μαζί είναι ένα ταξίδι που απαιτεί ένα είδος σθένους ψυχικού, ένα είδος γενναιότητας, ανδρείας, γιατί μας καλεί να προσπελάσουμε, να περάσουμε πέρα από τις αντιλήψεις, τις τρέχουσες που έχουμε σε όλη τη ζωή μας και που έχουν και όλοι οι άλλοι λίγο πολύ γύρω μας, αναζητώντας κάτι πιο αληθινό και πιο βαθύ, πιστεύοντας ότι αυτό υπάρχει. Δηλαδή, αρνούμενοι την αμφισβήτηση των αισθήσεων και πηγαίνοντας παρακάτω. Και αυτό όντως χρειάζεται γενναιότητα, γιατί με κάθε τρόπο αυτό που ονομάζουμε πραγματικότητα θα προσπαθεί να μας σύρει στον συνηθισμένο τρόπο σκέψης. Και εμείς θέλουμε να πάμε πάνω από αυτόν. Γιατί όταν υψωθείς πάνω από ένα επίπεδο, ο πόνος που είναι ενός κατώτερου επίπεδου δεν σε φτάνει πια. Ούτε οι ψευδέσεις. Είσαι από πάνω. Πάνω από το πεδίο της μάχης, όπως λένε τα πάνω από το θαύματα. πεδίο της μάχης, όπως λένε τα θαύματα. Ας πάμε λοιπόν πάνω από τα πράγματα με το διαλογισμό. Έχεις πάρει μια αναπαυτική στάση για το σώμα σου. Κάθισε σιωπηλά και κλείσε τα μάτια σου. Σκέψου ότι το παρελθόν έχει περάσει. Το μέλλον δεν έχει έρθει ακόμα. Συνεπώς το μόνο που υπάρχει είναι αυτή η στιγμή, εδώ, τώρα. Συνειδητοποίησε ότι αληθινά είσαι και ότι αληθινά έχεις είναι στο τετραγωνικό που πιάνεις αυτή τη στιγμή, εδώ τώρα. Και αυτό είναι αρκετό. Για λίγο εστιάσου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε πώς εισπνέεις και πώς εκπνέεις. Συγκεντρώσου στην εισπνοή-εκπνοή σου. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις. Χαλαρώνεις όλο και περισσότερο.
Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις το μέτωπο, τον αυχένα, τους ώμους χαλαρώνουν τα χέρια, ο κορμός του σώματος, η λεκάνη, χαλαρώνουν τα πόδια ως τις άκρες των δακτύλων. Και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας βαθύτερα μέσα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Με τη δύναμη της συγκεντρωμένης σκέψης και προσοχής σου μπορείς τώρα να φανταστείς, να οραματιστείς το κατάλευκο φως που σε περιβάλλει. Είναι το φως της τέλειας αγνής συνειδητότητάς σου. Μέσα σε αυτό το φως νιώθεις σιγουριά, νιώθεις βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Αυτό το φως είναι πάντα μέσα σου. Δεν είναι από αυτόν τον κόσμο. Ήρθε μαζί σου από το πατρικό σου σπίτι και έμεινε μαζί σου επειδή είναι δικό σου. Λάμπει μέσα σου επειδή φωτίζει το σπίτι σου και θα σε οδηγήσει για λίγο να θυμηθείς εκείνον τον απέραντο κύκλο της ειρήνης σου που φέρνεις μαζί σου επίσης από το πατρικό σου σπίτι. Αυτός ο κύκλος της ειρήνης που φέρνει μαζί του το φως δεν μπορεί να χαθεί. Κοίτα πως ανοίγει μέσα στο φως ένας άλλος τόπος, λαμπρός, απλός, μέσα στο φως του ήλιου. Μέσα σε αυτόν τον τόπο που ανοίγει, τον υπέροχο, παρατήρησε πως περιμένουν οι χιλιάδες περιστέρια και κρατούν στο ράμφος τους ένα κλαδί ελιάς. Περιμένουν να τους δώσεις την αποστολή τους και αν η καρδιά σου είναι έτοιμη και αν ο νους σου είναι πρόθυμος, ζήτησέ τους να γίνουν οι αγγελιοφόροι της ειρήνης σου. Ζήτησέ τους να πάνε στα πέρατα του κόσμου, στα πέρατα της οικουμένης και να αφήσουν το κλαδί της ελιάς όπου υπάρχει ανάγκη για ειρήνη στον κόσμο. Και αν η προθυμία σου είναι αρκετή και η ετοιμότητά σου, θα τα δεις να ανασηκώνονται απαλά, να κινούν απαλά τα φτερά τους και να πηγαίνουν σαν αγγελιοφόροι της ειρήνης σου στα πέραντα της οικουμένης, να φέρουν το μήνυμα σαν μια ευλογία στις καρδιές όλων όσων το χρειάζονται.
Τώρα έχεις κατανοήσει ότι όλα περιστέρια είναι οι άγιες σκέψεις σου που είναι πάντα εδώ, μέσα στο φως, εκεί που στέκεσαι, περιμένοντας να φέρουν το μήνυμα της ειρήνης, της σιγουριάς και της εμπιστοσύνης που φέρνεις μέσα σου από τον Άγιο οίκο σου. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε. Επιστρέφεις με την ειρήνη στην καρδιά σου, στο νου σου, στα μάτια σου, στην κίνησή σου, στο βλέμμα σου, στην ανάσα σου. Έτσι που η παρουσία σου στον κόσμο να είναι μια ευλογία για όλους όσους το έχουν ανάγκη και ένα μοίρασμα για αυτούς που έχουν αναγνωρίσει αυτήν την ειρήνη μέσα τους. Επιστρέφεις και το σώμα σου το νιώθεις τώρα πιο υγιές, πιο εύρωστο, το νου σου αναζωογονημένο με διάβια. Και σιγά σιγά ανοίγεις τα μάτια σου. Ας είμαστε για πάντα ευλογημένοι. Καλώς ήρθατε πίσω και πάλι. Βλέπετε από φορά σε φορά τον κατανοούμε ή τον βιώνουμε όλο και περισσότερο αυτόν τον διαλογισμό. Αυτό το μέρος του εαυτού μας που προσκαλούμαστε να βιώσουμε για λίγο. Από φορά σε φορά ανοίγει όλο και πιο πολύ η κατανόησή μας και έτσι σε ένα χρόνο, ναι, σε ένα χρόνο, γιατί ένα χρόνο διαρκούν αυτά τα μαθήματα, 365 μέρες, όσες είναι και τα μαθήματα. Ελπίζουμε να είμαστε όλοι καλά, να τα μοιραζόμαστε για ένα χρόνο. Θα ασκηθείτε με τις ασκήσεις. Κάθε μέρα κάντε μία άσκηση. Καλημέρα να έχουμε. Χαίρετε.